Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξουμε ένα βίντεο του Minecraft. Περιμένουμε να φορτώσει ο κόσμος. Το ξέρω ότι έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο, αλλά είχα ένα θέμα με το... δεν είχα πολύ χώρο για να βάλω το βίντεο. Και μπήκαμε. Κάνουμε creative. Και θα παρατηρήσετε κάποια διαφορά στο creeper. Είναι λίγο μεγάλο. Και έχω βάλει πώς τα λένε, add-ons. Και έχω αυτά τα αυγά. Creeper. Enderman. Κάνω βλακεία. Είναι το μεγάλο Enderman. Τώρα τρελάθηκε. Zombie. Πολλοί θα ξέρετε για το Popular Armos ότι το χρησιμοποιεί πολλά τέτοια mode. Αυτό δεν είναι το tablet μου, είναι του αδελφού μου, και επειδή σε αυτό έβαλα το cheat, στο δικό μου δεν μπορούσα και βλακίες κάνω. Και τώρα θα παίξουμε με το Lucky Block. Πρέπει να δουλεύει. Και αυτό είναι ένα γουρούνι που σου δίνει πράγματα. Το έχετε δει, πιστεύω, περισσότεροι. Αυτό μπορείτε να το βρείτε σε πολλά με mode, μπορείτε να το βάλετε. Τώρα μην με ρωτήσετε εμένα στα comments ότι πώς το βάλες τέτοιο. Μπορεί στο δικό σας tablet, κινητό, ό,τι έχετε να μην πιάνει. Κοιτάξτε. Αυτό ήταν το βίντεο, σύντομο, μικρό, και ελπίζω να σας άρεσε. Θα φτιάξω και άλλα βίντεο. Γράψτε μου στα comments τι θέλετε να σας βρω, να σας φτιάξω. Και bye.